Πάμε για ένα γιορτινό όμορφο βίντεο που θα περάσουμε μαζί μούρλια. Έχουμε να δούμε πολλά. Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια, σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού και όχι μόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις τελευταίες μέρες για τα όμορφα σχόλιά σας, για τα comment. Κάντε μου και share, κάντε εγγραφή, μην το ξεχνάτε. Σας θέλω εδώ και να είστε ετοιμοπόλεμοι. Λοιπόν, τι θα δούμε σήμερα? Θα στολίσουμε. Το σπίτι είναι ωραίο να στολίζεται. Είναι ωραίο να φτιάχνουμε τα στολίδια μας μόνοι μας. Είναι ωραίο να φτιάχνουμε κουκλάκια. Ήρθε η εποχή αυτή. Φέτος λοιπόν αποφάσισα να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε ένα ωραίο στεφάνι. Έχουμε ένα kit, μια ομορφιά και προσέχτε τι έχουμε σκεφτεί. Στεφάνι επιτραπέζιο για να στολίσετε ωραία το τραπέζι σας τη μέρα των Χριστουγέννων και όχι μόνο. Και στεφάνι τοίχου που μπορεί να μπει στην πόρτα, σε ένα τοίχο, στο δέντρο μας, όπου εσείς θέλετε. Μικρές οι διαφορές τους, λίγο διαφορετικά τα λουλούδια τους, εδώ είναι πιο μεγάλα, εδώ είναι πιο μικρά, εδώ έχουμε φιόγκο, εδώ δεν έχουμε φιόγκο. Και τι θα δούμε σήμερα μαζί? Πολλές μικρές λεπτομέρειες. Θα δούμε λοιπόν πώς φτιάχνουμε το όμορφο, το μεγάλο, το αλεξανδρινό λουλούδι, θα δούμε τα φύλλα πώς τα φτιάχνουμε, το φιόγκο και πώς τίνουμε το φελιζόλ. Το στεφάνι μας. Ναι λοιπόν, με αυτήν εδώ την ομορφιά θα φτιάξουμε το στεφάνι. Όλα αυτά τα βρίσκετε και σε kit. Από κάτω στην περιγραφή σας έχουμε φτιάξει κάτι χρώματα, κάτι συνδυασμούς απίστευτους. Πάμε όμως να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε. Καταρχήν θα χρειαστούμε 2 χρώματα από το μεταλλικό νήμα Metal Cord. Έτσι για να λαμπυρίζουν λίγο τα πράγματα. Είναι Χριστούγεννα. Θα χρειαστούμε 2 πάλι τεμάχια για τη βάση, γιατί είναι 2 τα στεφάνια. 1 επιτραπέζιο, 1 τοίχου. 2 φελιζόλ, είναι πολύ καλής ποιότητας, θα το καταλάβετε κι εσείς όταν τα πάρετε στα χέρια σας. Μπορείτε να πλέξετε με βελονάκι νούμερο 3,5 ή νούμερο 4, ανάλογα πόσο σφιχτά και αραιά πλέκετε. Οπωσδήποτε μια βελόνα μπετονιά, οπωσδήποτε ωραίες καρφιτσούλες, γιατί θα τις χρειαστούμε στο τέλος γιατί θα κάνουμε έτσι μια καλύτερη τεχνική. Μία μεζουρίτσα και θέλω να έχετε και ένα μπιστόλι σιλικόνης που θα το χρειαστούμε στο τέλος. Εννοείται πώς θα στολίσουμε, είναι ένα ωραίο θέμα. Για το στόλισμα στο κάθε στεφάνι μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Μπορείτε να βάλετε πομπόν, μπορείτε να βάλετε, εδώ έχω το 2024 που μας έρχεται. Έχω φέρει περλίτσες. Μπορείτε αν θέλετε να το κάνετε πιο παιχνιδιάρικο το στεφάνι και να δείτε τα βίντεο αμικουρούμι που έχω φτιάξει και να μου βάλετε πάνω κουκλάκια, να μου βάλετε φατσούλες, ταρανδάκια, γιοβασιλάκια, δεν ξέρω κάτι, μπαστούνάκια. Δείτε όλα τα βίντεο μου για τα χριστουγεννιάτικα, είναι πολύ ωραία. Πάμε όμως τώρα να ξεκινήσουμε, να αφήσω εδώ τα όμορφα, τα μικρά μου charms. Να αφήσω το φελιζόλ στην άκρη. Θα ξεκινήσω, λέω, να σας δείχνω πρώτα πώς θα ντύσουμε το στεφάνι. Θα πάρω το νούμερο 4 εγώ βελονάκι, όχι το 3,5. Εσείς τσεκάρετε το τι σας κάνει στο χέρι σας. Άρα θα αφήσω και το ένα slim και ξεκινάμε από εδώ. Για να ντύσουμε τώρα το στεφάνι μας, στην ουσία τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να κάνουμε ένα μακρύ κομμάτι πλεχτού που θα έχει μήκος, θα έχει, φάρδος 13 εκατοστά και 76 θα είναι το μήκος του. Το πιο σημαντικό, θα σας πω τα γαϊτανάκια τώρα πόσα έχω βάλει εγώ, αλλά εσείς αυτό που θα κοιτάξετε πάρα πολύ καλά είναι να έχουμε φάρδος 13 και το μήκος 76. Και τι θα κάνετε? Μόλις λιγάκι προχωρήσετε έτσι 4-5 εκατοστά, θέλω να το βάλετε και εδώ και να κάνετε αυτό εδώ. Να είστε σίγουροι ότι σας έχει βγει σωστά. Μην το φοβηθείτε, θέλουμε να βγαίνει λίγο πιο μικρό από το στεφάνι. Δεν θέλουμε το νήμα, το πλεχτό να πλακώνει το ένα το άλλο, γιατί θέλουμε να τεντωθεί στο τέλος. Αυτό προσέχτε μου μόνο. Εδώ λοιπόν για να βγει αυτή η ωραία ανάγλυφη πλευρά, έχουμε κάνει πλέξη back loop μονόποταράκι και front loop μονόποταράκι. Πάμε όμως να το δούμε, να μην λέμε πολλά. Να πάμε να πλέξουμε πια, να φτιάξουμε ομορφιές, λουλουδάκια, αστεράκια, φιλαράκια, έτσι ομορφιές. Διαλέξτε χρώματα και τα λιλά μου αρέσουν φέτος ωραία για στόλισμα.
Ωραία. Ανοίγουμε λοιπόν το slim cord, να του βρούμε την άκρη του. Εδώ. Και πάμε λοιπόν μαζί να δούμε πώς θα την κάνουμε αυτή την ομορφιά. Ξεκινάμε λοιπόν για το ντύσιμο του στεφανιού και βάζουμε 23 γαϊτανάκια συν 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 21, 22, 23, συν 2. Προσέχτε το με αυτό. 1, 2. Εδώ που είναι το δάχτυλό μου είναι το 23ο. Λοιπόν, ξεκινάμε απευθείας στην πλέξη μας. Πάμε να δούμε λοιπόν, η πρώτη σειρά είναι μονά ποδαράκια. Παίρνω δηλαδή νήμα, μπαίνω εδώ στο θυλάκι, αφήνω τα 2 που σήκωσα και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω το ίδιο σε κάθε θυλάκι για την πρώτη σειρά. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να δούμε την πρώτη πλέξη πώς θα πλέκουμε. Όπως είπαμε, θα κάνουμε μονό ποδαράκι back loop τη μία σειρά και μονό ποδαράκι front loop την επόμενη σειρά. Ένα λάξ μέχρι να τελειώσουμε τα 76 εκατοστά. Ναι. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα. Πάμε εδώ και παίρνουμε το ένα θυλάκι, αυτό είναι ολόκληρο το θυλάκι μας εδώ, άρα για να κάνουμε back loop μπαίνουμε εδώ στο ένα νεύρο από το θυλάκι και ολοκληρώνουμε έτσι όλη τη σειρά με μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο πίσω νεύρο από το θυλάκι, εδώ. Και προχωράμε έτσι μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη τη σειρά μας. Τελειώσαμε λοιπόν τη σειρά που είναι όλα μονά ποδαράκια back loop και πάμε τώρα στην επόμενη σειρά. Σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα και αυτή η σειρά θα είναι μονό ποδαράκι front loop. Πάμε να το δούμε πώς γίνεται. Παίρνω νήμα, εδώ είναι ολόκληρο το θυλάκι μας, μπαίνω στο μπροστινό τώρα νεύρο, εδώ, και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο, μπαίνουμε μπροστά στο μπροστινό νεύρο, ας το πούμε, από το θυλάκι μας. Εδώ. Και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, εναλλάξ τις 2 πλέξεις που μόλις είδαμε, τις 2 τελευταίες σειρές αυτές, μέχρι 76 εκατοστά, έτσι λίγο τεντωμένο και όχι πολύ τεντωμένο. Αυτό είναι λοιπόν το στεφάνι, εύκολο και ωραίο. Το κάναμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο για να κάνει αυτό το ανάγλυφο εφέ και να μην δείχνει, πώς να το πω τώρα, να μην δείχνει τόσο απλό με το απλό άριχτο, να κάνει έτσι μια γραμμούλα κάτι. Αυτό εδώ. Το επόμενο βήμα μας εδώ είναι να ενώσουμε το πλεκτό μας, αυτό που μόλις ολοκληρώσαμε. Αφήνουμε πάντα νήμα σε αναμονή. Έχουμε τελειώσει τα 76 εκατοστά, παίρνουμε την ωραία μας τη βελονίτσα, την πετονιά που θα τη χρειαστούμε πολλές φορές αυτό το ωραίο στεφάνι. Λοιπόν, εδώ και πάμε λοιπόν να ενώσουμε το πλεκτό και μετά να το βάλουμε μέσα στο στεφάνι. Το βγάζουμε από εδώ. Να γυρίσουμε από εδώ, να το στερεώσουμε καλά. Και πάμε.
Δεν θέλει κάτι ιδιαίτερο εδώ. Θα μου περάσετε και θα μου ενώνετε με την απέναντι πλευρά. Δεν έχει καμία σημασία, ούτως άλλως θα είναι στο πίσω μέρος. Θυλάκι με θυλάκι. Εδώ. Λοιπόν, εδώ θα στερεώσουμε στο τέλος λίγο το νήμα μας. Εδώ, μπράβο. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι νήματος δεν θα το κόψω. Θα αφήσετε στην άκρη, το κάνουμε ένα ωραίο θυλάκι εδώ πάνω. Τι λέτε, σας αρέσει? Αν σας αρέσει. Λοιπόν, το επόμενο βήμα μας ποιο είναι? Έχουμε φτιάξει αυτήν εδώ την ομορφιά και έχουμε τώρα το στεφάνι μας. Προσέχτε, μην το φοβηθείτε. Θα το βάλετε μέσα. Ωραία, ωραία. Θα σας φαίνεται λίγο περίεργο στην αρχή. Και εδώ είναι το κάτω μέρος. Το κάτω μέρος από το στεφάνι είναι πλακέ το φελιζόλ που έχουμε εμείς εδώ στη Χάντιμπρα, ναι. Και όπως είναι εδώ, από οποιοδήποτε σημείο θέλετε, βλέπετε πρέπει να το τεντώσουμε αρκετά. Γι' αυτό σας είπα θέλω 13 εκατοστά πλάτος. Αν βγει 14-15 θα πρέπει το ένα να πλακώσει το άλλο. Αυτό λοιπόν ξεκινώντας και αρχίζοντας να αράβουμε σιγά σιγά όλη την πλευρά, από μπροστά δείτε πόσο ωραίο θα δείχνει και πόσο ωραίο το εντωμένο. Αυτό θέλουμε. Δεν θα το ράψουμε μαζί. Αφήσω κάτι για σας, γιατί έχω πολλά άλλα να σας δείξω. Πάμε λοιπόν στα φύλλα, λέω τώρα. Το τελειώνετε, το αφήνετε στην άκρη σε αναμονή. Το ίδιο θα κάνω και εγώ εδώ, θα το τελειώσω και θα το έχω σε αναμονή. Και πάμε τώρα να δούμε το φύλλο, πώς το φτιάχνουμε. Το φύλλο, για να καταλάβετε, είναι αυτή εδώ η ομορφιά. Αυτό, το μικρό. Θα κάνουμε πολλά. Θα χρειαστούμε 9 φυλαράκια για το επιτραπέζιο, στεφανάκι, και 7 φυλαράκια για του τοίχου. Για πάμε να το δούμε. Εδώ έχω επιλέξει, αν καταλάβατε καλά, μπλε με μπέζ και θα κάνω τα λουλούδια μου. Δηλαδή, αποφάσισα το λουλουδάκι το αλεξανδρινό να γίνει με μπλε και τα φυλαράκια με μπέζ. Ό,τι θέλουμε κάνουμε, κορίτσια, και αυτό είναι η μαγεία του χειροποίητου. Όπως θέλεις τα κάνεις. Δεν είναι απαραίτητο να είναι πράσινα, κόκκινα γιατί είναι φυλαράκια. Έτσι μ' αρέσει. Λοιπόν, παίρνω το metal cord που είναι και πιο χοντρό νήμα, άρα σίγουρα με 4 εδώ, ενώ το slim μπορεί, σας είπα, μπορεί να θέλετε και 3 και 3,5, προσέχτε το. Λοιπόν, πάμε να το δούμε βήμα-βήμα τώρα μαζί. Πω, τι ωραίο νήμα είναι αυτό, τι ομορφιά είναι αυτό. Θα το βάλω λίγο εδώ να ανοίγει, γιατί θα χρειαστώ αρκετό. Να μην σας σταματάω μετά, για να δούμε πώς είναι καλύτερα έτσι. Να το. Ορίστε. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε. Υπάρχουν και οδηγίες, να ξέρετε ότι στα kit σας έχουμε, στα kit της Handybrand, θα πάρετε και οδηγίες μαζί αναλυτικά και για το φύλλο και για τα λουλούδια και για το φιόγκο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Κάνουμε 10 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ένα άριχτο στο πρώτο. Ένα άριχτο στο δεύτερο. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο τρίτο. Ένα μονό ποδαράκι στο τέταρτο. Δύο μονά ποδαράκια μαζί στο πέμπτο. Θα φέρω και τις οδηγίες μου λίγο πιο κοντά για να τις βλέπω και εγώ σωστά. Και πάμε. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Και στα δύο τελευταία κάνουμε από ένα άριχτο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα.
Γυρίζουμε για να πάμε στην απέναντι πλευρά. Και πάμε. Ξεκινάμε με ένα άρεχτο, εδώ. Δημιουργείται ένα κενό, θα πάω λίγο πιο κάτω, για να μην σας κάνω τρύπα στο φύλλο. Ένα άρεχτο. Στο επόμενο πάλι ένα άρεχτο, στην ουσία επαναλαμβάνουμε. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Ένα μονό ποδαράκι. Δύο μονά ποδαράκια μαζί. Ένα μονό ποδαράκι. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Ένα άρεχτο. Ένα άρεχτο. Και έχουμε τελειώσει τον πρώτο κύκλο. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε μετά στην επόμενη σειρά. Πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε και κάνουμε ένα βουβό κανονικά. Ένα βουβό στο επόμενο, εδώ πια έχουμε θυλάκια. Ένα άρεχτο. Στο άρεχτο σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3 και πάμε τώρα. Εδώ στη βάση έχουμε 1, 2, 3, αλλά εμείς πάμε εδώ, βάση αυτό και νεύρο μαζί, εδώ. Και κάνουμε ένα βουβό. Εδώ που είχαμε δημιουργήσει το προηγούμενο άρεχτο, ξανακάνουμε ένα άρεχτο. Συνεχίζουμε. Ένα βουβό στο επόμενο, ένα άρεχτο, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, στο τέταρτο εδώ στη βάση βασικά στην αρχή, παίρνουμε και το νεύρο μαζί εδώ που δημιουργείται και κάνουμε ένα βουβό. Ολοκληρώνουμε με ένα άρεχτο εκεί που είχαμε ολοκληρώσει το προηγούμενο άρεχτο. Ένα βουβό, ένα βουβό, ένα άρεχτο, 1, 2, 3, στη βάση ένα βουβό πάλι. Ένα άρεχτο στο ίδιο θυλάκι και πάμε τώρα. Σε αυτό το σημείο έχουμε ένα βουβό να κάνουμε. Προσέχτε το, όχι 2. Έχουμε ένα βουβό εδώ και ένα άρεχτο εδώ. Αυτό το κάνουμε για να είναι ακριβώς στην κορυφή το μπιρμπιλάκι αυτό που φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή. 1, 2, 3, στη βάση ένα βουβό και ένα άρεχτο πάλι εκεί που φτιάξαμε το άρεχτο. Αν δείτε τις οδηγίες όπως έχουμε γράψει, συνεχίζουμε πάλι με ένα βουβό στο επόμενο θυλάκι για να μας βγει σωστά. Εδώ θα είναι λίγο στριμωγμένο από εδώ πάνω, προσέχτε το. Ένα βουβό, ένα άρεχτο. Σε αυτό το άρεχτο εννοείται πάλι θα σηκώσουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα για να ολοκληρώσουμε ένα μπιρμπιλάκι. Στη βάση του ένα βουβό και ένα άρεχτο στο ίδιο θυλάκι που είχαμε κάνει το άρεχτο. Συνεχίζουμε με 2 βουβά, ένα βουβό στο πρώτο θυλάκι, δεύτερο βουβό στο δεύτερο θυλάκι, ένα άρεχτο, 3 γαϊτανάκια στον αέρα, στη βάση εδώ, βάση και νεύρο, ένα βουβό, ένα άρεχτο πάλι μέσα στο θυλάκι,
ένα βουβό, 2 βουβά, ένα άριχτο, πάμε πάλι, ένα βουβό, και φτάνουμε εδώ που τελειώνουμε, έχουμε ακόμα να κάνουμε 2 βουβά και ένα μπιρμπιλάκι, πάμε λιγάκι, και ένα άριχτο δηλαδή, ένα βουβό, ένα βουβό και πάμε εδώ στο τελευταίο και κάνουμε ένα άριχτο, 3 γαϊτανάκια στον αέρα, εδώ στη βάση πάλι το βουβό μας και ένα άριχτο πάντα στη βάση που είχαμε κάνει το άριχτο στην αρχή, εδώ. Λοιπόν, το πλεκτό μας τελειώνει με 2 βουβά και τελειώσαμε. Ένα βουβό εδώ, και ένα βουβό εδώ. Λοιπόν, πώς συνεχίζουμε τώρα? Μικρά πράγματα. Λοιπόν, το νήμα μας από κάτω, χρειάζεται εδώ να κάνουμε το κλονάρι από το φύλλο μας. Μπαίνουμε λοιπόν από εδώ πάνω, πιάνουμε το νήμα από την κάτω πλευρά και βγαίνουμε εδώ και ολοκληρώνουμε κάθετα στο πλεκτό, εδώ, βουβά. Έτσι κάνουμε αυτό το εφέ σαν να έχει κλοναράκι στη μέση το φυλαράκι μας και είναι πιο όμορφο και πιο ζωντανό. Εδώ. Αυτό ήταν το φυλαράκι. Το κρατάμε λοιπόν σε αναμονή, κόβουμε το νήμα μας φυσικά, συνεχίζουμε και φτιάχνουμε τα υπόλοιπα. Έχουμε 7 και 9, κάνει 16. Φτιάξαμε ένα γιατί να φτιάξετε άλλα 15 φυλαράκια, κορίτσια. Λοιπόν, το αφήνουμε στην άκρη λοιπόν αυτό το φυλαράκι και πάμε τώρα να δούμε το μικρό μας λουλουδάκι, αυτό εδώ. Το μικρό μπαίνει στο επιτραπέζιο πάνω από τα φυλαράκια και εδώ μπαίνει το μικρό μαζί με τα μεγάλα πέταλα. Ας τα πούμε μικρά και μεγάλα πέταλα. Να πάρω το νήμα, θα το κάνω μπλε, όπως το κανονικό μας, δεν πειράζει, θα τα ανοίξω και αυτό. Λοιπόν, metal cord. Αλλάζω πάλι τις οδηγίες μου και πάω εδώ να έχω μπροστά μου το μικρό πέταλο. Και πάμε να δείτε ομορφιές που θα φτιάξουμε τώρα. Ωραίο χρώμα και το μπλε, παιδιά. Είναι ωραίο για Χριστούγεννα το μπλε, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, ανοίγουμε αρκετό από το νήμα μας, θα αφήσω αυτό στην άκρη για να μην έχω τόσα νήματα μπροστά και πάμε να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε το μικρό πέταλο. Τα δύο φυλαράκια θα είναι, τα μικρά πέταλα και τα μεγάλα είναι με μαγικό κύκλο. Από ό,τι καταλάβατε σε αυτό το βίντεο θα δούμε όλες τις πλέξεις. Θα πρέπει να κάνετε μονό ποδαράκι, μισό μονό ποδαράκι, διπλό ποδαράκι, άριχτο βουβό, όλα μαζί και θα παίζουμε. Πάμε λοιπόν, μαγικός κύκλος. Γυρνάμε το νήμα μας. Εδώ. Στερεώνουμε. Μία φορά και το σφίγγετε πολύ καλά. Αυτό δεν είναι τίποτα. Δεν θα το χρησιμοποιήσετε ούτε σαν θυλάκι, ούτε σαν κάτι άλλο. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε 8 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε τώρα να δούμε τι χρειαζόμαστε. Στο πρώτο θυλάκι γυρνάμε πίσω να πλέξουμε. Πιάνοντας και το νεύρο μαζί, δηλαδή δεν θα μου πείτε από πάνω, θα μου πείτε από κάτω, κάνουμε στο πρώτο ένα άριχτο. Στο επόμενο θυλάκι κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι πάλι πιάνοντας και το νεύρο. Μονό μισό ποδαράκι. Στο επόμενο θυλάκι κάνουμε ένα μονό ποδαράκι.
Στο επόμενο κάνουμε 2 διπλά ποδαράκια στο ίδιο θυλάκι. Παίρνουμε νήμα 2 φορές στο βελονάκι μας. Βγαίνουμε και ολοκληρώνουμε ένα διπλό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, ξανακλίνω. Επαναλαμβάνω στο ίδιο θυλάκι ξανά ένα διπλό ποδαράκι. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι. Στο επόμενο θυλάκι πάντα. Ένα μονό μισό ποδαράκι και τελειώνουμε τη σειρά μας με ένα άριχτο. Κάνουμε ένα βουβό αυτή τη στιγμή μέσα στο μαγικό κύκλο. Εδώ. Και η επόμενη μας κίνηση είναι ξανά να σηκώσουμε 8 γαϊτανάκια. Αυτό που κάναμε πριν. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και να κάνουμε επανάληψη το φυλαράκι που μόλις είδαμε σύνολο 5 φορές. Θα φτάσετε λοιπόν σε αυτό εδώ το σημείο. Πάμε να το δείτε. Είναι ο μαγικός κύκλος, έχουμε κάνει 5 φορές επανάληψη αυτό που σας έδειξα. Τραβάμε το μαγικό κύκλο αρκετά να σφίξει, εδώ. Να το, καλά καλά. Και πάμε εδώ που είναι αναμονή το νήμα μας και πάμε να δούμε πώς συνεχίζουμε. Να βγάλω λιγάκι το μάρκερ που έχω βάλει σε αναμονή για το νήμα μου. Να μην μου σφίγγει εδώ πέρα το θυλάκι. Και πάμε. Σφίγγεται καλά καλά, έτσι, το μαγικό κύκλο. Προσέχτε το. Λοιπόν, συνεχίζουμε από εδώ περιμετρικά και κάνουμε βουβά σε κάθε θυλάκι. Εδώ, γύρω από κάθε πέταλο ξεκινάμε και κάνουμε βουβά. Θα πάμε γύρω-γύρω σε κάθε πεταλάκι και έτσι θα ολοκληρωθεί και θα γίνει ένα πολύ όμορφο μικρό λουλουδάκι. Λοιπόν, εδώ, βουβά λοιπόν περιμετρικά και θα φτάσουμε έτσι, περνάμε από εδώ κανονικά. Εδώ έχετε θυλάκια, από τη μια πλευρά έχετε θυλάκια, από την άλλη πλευρά δεν έχετε θυλάκια. Εσείς θα περάσετε κανονικά και θα κάνετε τα βουβά σας. Εδώ. Δείτε λιγάκι πώς τρώνει, ελάτε να το δείτε και έτοιμο για να δείτε τι ομορφιά θα φτιάξετε. Αυτό εδώ, να το, με το περιμετρικό. Κόβετε το νήμα, γιατί δεν χρειαζόμαστε νήματα σε αναμονές εδώ. Αν το καταλάβαμε καλά, όλα αυτά δεν θα ραφτούν πάνω, αλλά θα κολληθούν. Λοιπόν, το ετοιμάσαμε και το μικρό μας, να το. Θα το βάλω δίπλα στο φυλαράκι. Και τι μας μένει τώρα? Το μεγάλο μας ωραίο φύλλο. Λοιπόν, θα κόψω, όχι, θα αφήσω αυτό εδώ στην άκρη. Θα πάρω πάλι νήμα. Θα κόψω εδώ τα κομματάκια που έχω κάνει, αφού το έχω έτοιμο. Και πάμε τώρα να δούμε το μεγάλο φύλλο μας που είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό. Θα βγάλω μπροστά τις οδηγίες μου για να είμαι σίγουρη, το μεγάλο πέταλο όπως ονομάζεται, και πάμε να το δείτε κι εσείς. Λοιπόν, είναι ο ίδιος τρόπος με το μικρό, απλά λίγο διαφορετικός. Πάλι μαγικός κύκλος, εδώ. Στερεώνουμε το νήμα μας αυτό το πρώτο καλά και σφιχτά, δεν το μετράμε σαν θυλάκι. Και πάμε. Σηκώνουμε 11 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ξεκινάμε και βάζουμε από ένα άριχτο σε κάθε φυλάκι στα 10 γαϊτανάκια.
Δεν έχει σημασία πώς θα πείτε στο θυλάκι, γιατί στο μεγάλο έχουμε κι άλλες σειρές που θα πλέξουμε. Άρα δεν έχει σημασία αν θα πιάσετε τον εύρο από το θυλάκι ή όχι, θα μπείτε κανονικά όπως μπαίνουμε στα γαϊτανάκια και κάνουμε άριχτο. Να τα μετρήσουμε κιόλας, να είμαστε σίγουροι. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και έχουμε και εδώ το τελευταίο. Εδώ λοιπόν κάνουμε ένα άριχτο πια μέσα στο μαγικό κύκλο. Και συνεχίζουμε να ξαναεπαναλάβουμε το ίδιο πράγμα, σύνολο 6 φορές θα το κάνουμε. Δηλαδή σηκώνουμε πάλι 11 γαϊτανάκια. 10, 11. Θα κάνουμε πάλι τα άριχτα για να πάμε πίσω και θα επαναλάβουμε το ίδιο ακριβώς σύνολο 6 φορές. Θέλουμε δηλαδή 6 πέταλα μαζί με αυτό που έχω πλέξει. Θα το κάνουμε λοιπόν άλλες 5 φορές στην ουσία. Θα συνεχίσετε εδώ όπως θα συνεχίσω και εγώ. Θα μπω πάλι με άριχτο μέσα στο μαγικό κύκλο και θα σηκώσω και το επόμενο πέταλο. Πάμε να το κάνω και να σας δείξω το επόμενο βήμα. Λοιπόν, τελειώσαμε και τα 6 ας τα πούμε πεταλάκια με τον ίδιο τρόπο που είδαμε. Και τι κάνουμε? Μέσα στο μαγικό κύκλο όπως σε κάθε ένα πεταλάκι κάνουμε ένα άριχτο. Εδώ. Ήρθε η ώρα να τραβήξουμε το μαγικό μας κύκλο. Καλά, καλά. Εδώ βλέπετε πόσο ωραίο γίνεται. Εδώ. Και συνεχίζουμε τώρα για να κάνουμε τη δεύτερη σειρά που θα πηγαίνουμε από πέταλο σε πέταλο, όπως οι μελισσούλες. Πάμε λιγάκι να το δούμε. Είμαστε εδώ, ξεκινάμε με ένα βουβό. Θέλω να μου μετρήσετε σίγουρα ότι βλέπετε τα 10, γιατί αυτά που θα σας πω θα είναι πάλι πάνω στα 10 που έχουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε ένα βουβό εδώ στο πρώτο, ας το πούμε, θυλάκι. Ένα άριχτο στο επόμενο. Ένα μονό μισό ποδαράκι στο επόμενο. Ένα μονό ποδαράκι. Ένα διπλό ποδαράκι. 2 φορές δηλαδή νήμα στο βελονάκι μας. Κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα και κλείνω τα επόμενα 2. Στο επόμενο κάνουμε 2 διπλά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι. Παίρνω 2 φορές νήμα. Ξανά επανάληψη, ένα διπλό ποδαράκι. Συνεχίζουμε μετά στο επόμενο θυλάκι με ένα διπλό ποδαράκι. Ένα μονό ποδαράκι. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Εδώ. Φέρω λίγο το νήμα μου πιο κοντά. Και τελειώνουμε με ένα άριχτο εδώ. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ στο πρώτο γαϊτανάκι που μόλις σηκώσαμε, εδώ κάνουμε ένα άριχτο. Και πάμε να κάνουμε και την άλλη πλευρά. Σας έχω 2 χαρτιά στις οδηγίες, θα το βάλω και εγώ μπροστά μου. Παρόμοιες είναι, αλλά πάμε να τις δούμε. Στο επόμενο εδώ θυλάκι κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε να κάνουμε στο επόμενο ένα μονό μισό ποδαράκι. Ένα μονό ποδαράκι στο επόμενο. Ένα διπλό ποδαράκι στο επόμενο θυλάκι. Δύο διπλά ποδαράκια στο επόμενο. Παίρνουμε νήμα 2 φορές.
Κλείνουμε κανονικά το διπλό ποδαράκι μας και επαναλαμβάνουμε ακόμα ένα διπλό ποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι. Ένα διπλό ποδαράκι μετά τα δύο διπλά ποδαράκια. Ένα μονό ποδαράκι. Ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε δηλαδή όλα μαζί. Ένα άριχτο. Και ένα βουβό. Λοιπόν, επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο σε κάθε πέταλο. Ξεκινάμε δηλαδή τις οδηγίες μας από την αρχή, πάλι με το ένα βουβό, ένα άριχτο, για να δημιουργήσουμε 6 όμορφα τέτοια πεταλάκια. Τι μας μένει μετά, μόλις θα τελειώσουμε και τα 6, αυτό που έχουμε να κάνουμε μαζί είναι, έχω λοιπόν ένα έτοιμο εδώ για να το δείτε, που έχω τελειώσει όλα τα φυλαράκια και μένει μετά η τελευταία, ας το πούμε, σειρά, η τρίτη, που θα κάνουμε περιμετρικά βουβά σε όλα τα φυλαράκια, όπως είδαμε και στο μικρό. Πάμε λίγο να σας το δείξω για να δείτε πώς το εννοώ. Εδώ έχω αφήσει αναμονή το νήμα μας. Δείτε τι όμορφο που βγαίνει και στα μπλε. Τι όμορφο που είναι και στα μπλε. Συνεχίζουμε εδώ λοιπόν, σφίγγουμε καλά το τελευταίο μας και προχωράμε. Έχουμε πια θυλάκια σε αυτό, άρα δεν φοβόμαστε κάτι. Μπαίνουμε εδώ και ξεκινάμε. Η τελευταία μας σειρά θα είναι περιμετρικά βουβά και κάνουμε βουβά βασικά και στα δύο μικρά και μεγάλα πέταλα για να έρθει λίγο να κάνει την κούρπα που θέλουμε, όπως κάνουν και τα λουλουδάκια. Εδώ βουβό, μπαίνουμε δηλαδή και βγαίνουμε. Έτσι, ωραία, ωραία. Και θα δείτε τι ομορφιές θα φτιάξουμε έτσι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν ολοκληρώνοντάς το θα μας βγει αυτό εδώ το όμορφο λουλουδάκι. Να το. Αυτό που θέλουμε λοιπόν με το βουβό είναι να κάνει αυτό εδώ, να είναι λίγο προς τα μέσα, να είναι λίγο σαν να είναι τσαλακωμένο. Κάτι να έχει. Άρα έχουμε και εδώ και το λουλουδάκι μας. Για να δούμε τι άλλο μας μένει τώρα. Θα τα αφήσω και εδώ αυτά. Να. Μεγάλο, το μικρό που θα πάει μέσα και τα φυλαράκια. Λοιπόν, τι άλλο μένει. Ένας ωραίος φιόγκος που θα τον κάνουμε μαζί. Εύκολα και ωραία. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Ο φιόγκος μας είναι δύο κομμάτια. Αυτά που βλέπετε εδώ. Το ένα κομμάτι είναι 5 εκατοστά φάρδος, εδώ το πιο μακρύ, και 23 εκατοστά το μήκος του. Το πιο μικρό κομμάτι είναι 5 εκατοστά πάλι πλάτος και 17 εκατοστά. Τι είναι ο φιόγκος τελικά, θα σας το δείξω και στο τέλος, έτσι, αλλά ανυπομονώ να το δείτε. Λοιπόν, είναι αυτό το κομμάτι που θα το ενώσουμε εδώ και από κάτω του με ένα ωραίο κολπάκι θα δούμε το άλλο κομμάτι πώς θα γίνει φιόγκος. Πάμε όμως να σας δείξω λίγο την πλέξη και πώς το ξεκινάμε για να βγάλουμε αυτά τα δύο κομμάτια, 5x23 και 5x17. Και τα δύο ξεκινάνε με τα ίδια γαϊτανάκια. Θα ξεκινήσετε με 9 γαϊτανάκια συν 4. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Εδώ βάλτε το δάχτυλό σας και σηκώστε 4 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4. Θα δουλέψουμε εδώ μονά ποδαράκια. Πάμε, παίρνουμε νήμα. Πάμε εδώ στο ένατο. Ξεκινάμε και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θα αφήσουμε άπλεκο εδώ το επόμενο και θα πάμε στο μεθεπόμενο και θα κάνουμε πάλι ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Άπλεκο. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι. Παίρνουμε πάλι νήμα, αφήνουμε άπλεκο το επόμενο. Γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνουμε ένα και πάμε εδώ στο τελευταίο.
Εδώ λοιπόν θα σηκώσουμε τώρα 3 γαϊτανάκια στον αέρα για να γυρίσουμε σειρά. 1, 2, 3. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε τι ομορφιά θα φτιάξουμε. Να ανοίξω λίγο νήμα. Εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι σαν να έχουμε σηκώσει ήδη τη στήλη μας. Πάμε λοιπόν στο επόμενο, που σημαίνει παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ πάνω στο θυλάκι, εδώ στο θυλάκι που είναι σαν να αφήνουμε ένα άπλεκο και πάμε εδώ που έχουμε τη στήλη από κάτω από το μονοποδαράκι και ολοκληρώνουμε το μονοποδαράκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, επαναλαμβάνουμε το ίδιο στην επόμενη στήλη. Εδώ, ένα γαϊτανάκι. Στην επόμενη στήλη, αφήνουμε δηλαδή ένα άπλεκο πάλι στην ουσία στη μέση. Ένα γαϊτανάκι. Εδώ, στην προτελευταία. Ένα γαϊτανάκι. Και εδώ που θα πάμε και θα κάνουμε το μονοποδαράκι, είχαμε σηκώσει τα 4, όχι εδώ στο θυλάκι, στα γαϊτανάκια στον αέρα που είχαμε σηκώσει. Μονοποδαράκι, παίρνουμε νήμα και ολοκληρώνουμε. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, σηκώνοντας τα 3 γαϊτανάκια, θα μου ξεκινήσει και θα μου κάνετε τα 2 κομμάτια που σας είπα. Εδώ είμαστε. Πάμε τώρα. Από εδώ και πέρα έχουμε πολύ βελόνα μπετονιά. Θα τη χρειαστούμε. Έχουμε ενώματα, έχουμε πράγματα. Έχουμε αφήσει νήμα σε αναμονή. Στο μεγάλο κομμάτι θα μου αφήσετε ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι, γιατί θα το χρειαστούμε πέρα από το ένωμα. Παίρνετε τα 2 κομμάτια εδώ, τα ενώνουμε για να γίνει κύκλος, να κλείσει δηλαδή το πλεκτό μας. Μπαίνουμε λοιπόν από εδώ. Προσοχή και στις βελονίτσες, αν έχει πιαστεί το μήμα σας το βγάζετε από τη βελόνα, γιατί αλλιώς θα σας σπάσει σίγουρα η βελόνα και θα τη χρειαστείτε για πολλά ενώματα εδώ όπως είδατε. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο τώρα θα μου περάσετε, θα πάω από κάτω λίγο το νήμα να δείτε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, θα μου περάσετε λοιπόν, όπως είστε εδώ, θα να κάνω άλλη μία γιατί δεν μου άρεσε αυτό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, θα μου περάσετε να πάρετε και το από κάτω κομμάτι μαζί. Εδώ. Θα ξαναβγείτε κάπου εδώ. Κάντε το 2-3 φορές έτσι, ωραία ωραία. Να ξαναβγεί το νήμα μας από πάνω. Και θα μου το τραβήξετε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τι θα κάνετε. Προσοχή, να σας γίνουν ίδια τα 2 πεταλάκια εδώ. Λοιπόν, παίρνετε το κάτω κομμάτι, το κάνετε με αυτό τον τρόπο εδώ, στο κέντρο κάπου, το τοποθετείτε εδώ και αρχίζετε με το νήμα και το πιάνετε. Θα μου το σουρώσετε αρκετά, θα μου το στερεώσετε, θα μου το σουλουπώσετε λίγο και έχουμε φτιάξει ένα φιωγκάκι κουκλί. Να το. Λοιπόν, στερεώστε το νήμα σας καλά και έχετε φτιάξει και το φιόγκο. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται τελικά πάνω σε αυτό το στεφάνι. Πάμε, έχουμε σχεδόν τελειώσει. Το νήμα εδώ που έχει μείνει είναι, είπαμε, για αυτό το ωραίο θυλάκι για να κρεμαστεί. Εδώ θα χρειαστούμε αρκετές καρφιτσούλες. Σας προτείνω τις καρφιτσούλες αυτές με το κεφαλάκι. Θα τις βρείτε και στα χάτυπρα αν θέλετε, αν δεν έχετε. Βάλτε και κάπου ωραίες καρφιτσούλες για να τα πιάσετε και αρχίστε να σχεδιάζετε το στεφάνι σας. Εγώ εδώ για το στεφάνι τοίχου έχω συνδυάσει 3 φύλλα και ένα ωραίο
λουλουδάκι. Βλέπετε που θα μπει κάπου εδώ, γιατί μ' αρέσει. Λοιπόν, το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε. Το λουλούδι είναι 2 κομμάτια στο στεφάνι τοίχου. Αν είχαμε μόνο το κάτω το επιτραπέζιο, δεν θα χρειαζόταν αυτό που σας δείχνω. Θα βάζατε απευθείας μόνο τα λουλουδάκια και όπως θέλετε εσείς τα φύλλα. Εγώ σας δείχνω πώς είναι το στεφάνι μόνο του τοίχου αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε λιγάκι, παίρνουμε πάλι τη βελόνα, μην ξεχνάτε στα μεγάλα φυλλαράκια, στα μεγάλα λουλουδάκια, θα πρέπει να αφήσετε νήμα σε αναμονή γιατί έχουμε ράψιμο. Ο τρόπος για να ράψουμε ποιος είναι? Εδώ έχουμε 6 πέταλα και εδώ έχουμε 5. Ο λόγος είναι ότι θέλουμε τα μικρά πέταλα να πέφτουν μέσα, εδώ. Πώς στερεώνουμε τώρα? Έχουμε το νήμα εδώ και θέλουμε φύλλο με φύλλο, δεν πάμε στο κέντρο, εδώ κάπου. Αρχίζουμε και μπαίνουμε στη σάρκα από τα πέταλα, ξαναβγαίνουμε κάτω άλλη 1-2 φορές, δεν θέλει πολύ, μην φανταστείτε. Και όταν είμαστε στο κάτω μέρος, δουλεύουμε να πάμε στο επόμενο φυλλαράκι, εδώ. Και πάλι στερεώνουμε εδώ. Και ολοκληρώνουμε με αυτό το τρόπο όλα τα φυλλαράκια, έτσι που να δείχνουν όμορφα και τροφαντούλικα και όμορφα. Λοιπόν, εδώ πάλι κανονικά θα πρέπει να βάλουμε κάποιες καρφιτσούλες. Βάλτε καρφιτσούλες κάπου εδώ στην άκρη ή όπου σας βολεύουν εσάς, να στερεωθεί και να αποφασίσετε ότι αυτό είναι το τελικό σχέδιο που θέλετε. Θα τα τοποθετήσετε όλα τα προϊόντα. Τι έχουμε να κάνουμε μετά? Θα μου ζεστάνετε το πιστόλι σιλικόνης. Το βάζουμε στην πρίζα εννοείται, έτσι, δεν τα αφήνετε όπως εγώ, στην πρίζα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχουμε. Βγάζουμε σιγά σιγά την καρφιτσούλα τη μία, ρίχνουμε μία σταγονίτσα μόνο από το ζεστή σιλικόνη από τον πιστόλι μας, στερεώνουμε, βάζουμε λίγο και στο επόμενο και στο επόμενο και στο επόμενο, μέχρι να το ολοκληρώσουμε. Ακόμα και τις περλίτσες που σας έχω βάλει μέσα εδώ στο λουλουδάκι και είναι μέσα στο kit και αυτή με σιλικόνη. Όπως και το 2024 φυσικά θα το ράψετε, δεν θα βάλετε σιλικόνη, αλλά γενικά ό,τι βάλετε, ό,τι ομορφιάς άλλο μπορεί να αποφασίσετε να μπει επάνω. Όπως σας έδειξα και στην αρχή και το στεφανάκι εδώ πίσω που έχω βάλει τα ωραία τα μιγκουρούμι και όλα αυτά και σε αυτό με σιλικόνη είναι. Λοιπόν, εντάξει, θα φτιάξετε το πιο όμορφο στολισμό φέτος στο σπίτι σας και θα χαρείτε κι εσείς, οι δικοί σας, τα παιδιά σας όλοι. Λοιπόν, εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το στεφάνι το χριστουγεννιάτικο της Handybrand με το ωραίο μας το λουλούδι, το αλεξανδρινό και τα φύλλα του. Εσείς έχετε να δείτε τα kit από κάτω για να επιλέξετε τι χρώμα θα φτιάξετε για το σπίτι σας και τι άλλο θα κάνετε. Το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πολλά αμέτρητα δημιουργικά φιλιά. Γεια σας!